για τις αυξήσεις της κατώτατης συντάξης του ΙΚΑ και του ΝΑΤ προβλέπει το πόρισμα της Επιτροπής του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας που θα παραδοθεί στους αρμόδιους υπουργούς την ερχόμενη Πέμπτη. Οι εμπειρογνώμονες του Υπουργείου προτείνουν μηνιαία αύξηση 6.000 δραχμών από την 1η Ιουλίου του 1996. Αντίθετα, ο Υπουργός Εργασίας Ευάγγελος Γιαννόπουλος εισηγείται να εξωθούν σταδιακά οι συντάξεις έως το τέλος του 97 με τα 20. Χριστίνα! Δηλαδή, τι έγινες καλέ! Πέρασε, ώρα χωρίς να το καταλάβουμε. Τι ώρα είναι τώρα? 11 και 5. Και δείχνουν τις ειδήσεις των 12. Ό,τι θέλει να δείχνει, μωρέ. Κανένα σεβασμό στον τηλεθέατη. Πώς θα περάσετε? Σμερόπι, πώς θα περάσω? Πληκτικά. Πληκτικά και έκατσες 5 ώρες. Δεν ήθελα να φύγω με την προσβάλλω, κατάλαβα. Μεγάλη παρέα. Μεγάλη, τώρα ανάλογα με το πώς θα το δείχνει. Θα είμαι και 18 γυναίκες. Άντρες. Άντρες. Η Μερόπι έχει αρχές αυτά τα θέματα. Δεύτερη ημέρα της περιοδίας του Συνθράκη και ο πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης. Τα έχω βάλει, ρε γαμό του. Σάφη! Παρακαλώ. Μήπως είδες τα γυαλιά μου? Τώρα μα σας πω ότι τρέχανε κάτι σκύλι, θα με βρίσετε. Όχι, σε ρωτάει, πολλές φορές έχεις βάλει χέρι στο γραφείο μου. Λέτε για τον χρυσό αναπτήρα, σας τον επέστρεψα. Ναι, αλλά τη χρυσή ταμπακέρα ακόμα την κλαίω. Α, δεν την έφερα την ταμπακέρα. Τι αφηρημένη που είμαι. Τέλος πάντων, είσαι σίγουρα ότι δεν έχεις πάρει τα γυαλιά μου? Τι να τα κάνω εγώ καλέ τα γυαλιά? Να κρύψω αυτά τα υπέροχα πρασινογάλαζα μάτια? Κατάλαβα. Παίρνω τα πρασινογάλαζα μάτια μου και φεύγω. Στο διάολο τα έβαλα, πού? Πριν μήπως τα ξέχασες χθες το βράδυ του Αντώνη. Μπα, δεν νομίζω. Α, τώρα θυμήθηκα, τα έβαλα. Ναι, τα έβαλα για να δω τις φωτογραφίες. Ποιες φωτογραφίες? Μου δείχνει ο Αντώνης κάτι φωτογραφίες από καλοκαιρινές διακοπές. Το παλιόπαιδο, μήπως είχε και σεξι πόζες? Πάρα πολύ σεξι, τη μάνα του με μπικίνι. Α, τώρα με ξενέρωσε εντελώς. Μα να ξεχάσω εγώ τα γυαλιά μου, πολύ περίεργο μου φαίνεται. Α, μην το λες, έχω ξεχάσει εγώ σε σπίτια, καλσόν, κοσμήματα, σουτιέν, την αδερφή μου. Λοιπόν, εκεί θα είναι, να ξέρεις. Θα τους πάρω τηλέφωνο, όχι τώρα, λείπουν αργότερα. Να τους πω να τα βάλω σε μια άκρη με τα Αφρικανίες. Κοίτα να βεβαιωθείς πρώτα ότι δεν είναι κάπου στο σπίτι. Για όλο είναι γαμό του. Δεν εξηγεί και τα κατάπια, γαμό του. Τι ψάχνεις? Μήπως είδες πέρα τα γυαλιά μου? Μπα, από πότε τα ξεχάσει? Σήμερα το πρωί τα χρειάζεται στο γραφείο, τα βρήκα. Μήπως τα ξέχασες το βράδυ της Μερόπης? Ποιας Μερόπης? Α! Ω, δεν τα χρησιμοποίησα. Ε, βέβαια. Μήπως και ντούσετε? Όχι, βέβαια. Ναι, ναι. Ή εδώ μέσα θα είναι, ή θα στα πήρα κάποιο χέρι. Ποιο χέρι μπορεί να πάρει τα γυαλιά μου? Ε, εδώ είναι στο γραφείο. Τα μέρη που πας είναι μετρημένα. Σαν τα κούκια. Μωρή. Ε. Ξέρεις ποιος τα πήρε? Ποιος? Ο Άγιος Φανούριος. Γιατί, τι το έκανα? Φανουρόπιτα λαχταράει. Άσε μας, μωρή, ασπασία κι εσύ τώρα. Θα τα βρεις. Τάξε μια φανουρόπιτα και θα δεις. Καλά. Έλα, εγώ είμαι. Τα γυαλιά σου τα φορούσες, ναι, και μετά τα πήρες φεύγοντας. Ε, κάτσε μισό λεπτό λίγο. Έλα, Χριστίνα. Ναι, χτυπάνε από κάτω. Ο Ανδρέας είναι με τη Σόφη. Ναι, εμένα και τον Μανώλη περιμένουν να πάμε για καφέ. Λοιπόν, και... Ναι. Θα σε πάρω το βραδάκι, έτσι. Έλα, φιλιά, άντε. Γεια. Άντε, Μανώλη! Έρχομαι! Έλα, τελείωνε, τους έχουμε στήσει, μας περιμένουν. Έλατε ρε παιδιά, μια ώρα τι κάνετε? Μανώλη! Έλα λεπτό ρε παιδιά, θα έρθω. Κλείστε καμιά πόρτα, μας βλέπουνε. Λοιπόν, πάμε. Όχι, πήγαινε, εσύ θα κατέβω εγώ με τον Μανώλη, για να είμαστε σίγουροι. Οκ, ήρθε. Ε, δεν είμαστε καλά. Λοιπόν, έτοιμος. Πάμε. Ε, πάμε. Τι έγινε, τι έπαθες, κλωμής εσύ? Όχι, τίποτα. Είναι το καινούριο make-up που χρησιμοποιώ. Ανοιχτή όχρα. Ε, πάμε. Δύο σενάρια για τις αυξήσεις της κατώτατης συντάξης του ΙΚΑ και του ΝΑΤ προβλέπει το πόρισμα της Επιτροπής του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας που θα παραδοθεί στους αρμόδιους υπουργούς την ερχόμενη Πέμπτη. Οι εμπειρογνώμονες του Υπουργείου προτείνουν μηνιαία αύξηση 6.000 δραχμών από την 1η Ιουλίου του 1996.
Αντίθετα, ο υπουργός Εθνικής, ο υπουργός Εργασίας Ευάγγελος Γιαννόπουλος, εισηγείται να εξωθούν σταδιακά οι συντάξεις έως το τέλος του 97 με τα 20. Χριστίνα! Δηλαδή, τι έγινε, καλέ! Πέρασε, άραχος, δεν το καταλάβουμε. Και τι ώρα είναι τώρα? 11 και 5. Και δείχνουν τις ειδήσεις των 12. Ό,τι θέλει να δείχνει, μωρέ. Κανένα σεβασμό στον τηλεθέτη. Πώς θα περάσετε? Σμερόπι, πώς θα περάσω? Πληκτικά. Πληκτικά και έκατσες 5 ώρες. Δεν ήθελα να φύγω με την προσβάλλω, κατάλαβα. Μεγάλη παρέα? Μεγάλη, τώρα ανάλογα με το πώς θα το δείχνει. Θα είμαι εσύ και 18 γυναίκες. Άντρες? Άντρες. Η Μερόπι έχει αρχές αυτά τα θέματα. Δεύτερη ημέρα της περιοδίας στο Συνθράκη και ο πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης. Τα έχω βάλει, ρε γαμότο. Σόφη! Παρακαλώ. Μήπως είδες τα γυαλιά μου? Τώρα μα σας πω ότι τα τρέχανε κάτι σκύλι, θα με βρίσετε. Όχι, σε ρωτάει, πολλές φορές έχεις βάλει χέρι στο γραφείο μου. Λέτε για το χρυσό αναπτήρα, σας τον επέστρεψα. Ναι, αλλά τη χρυσή ταμπακέρα ακόμα την κλαίω. Α, δεν την έφερα την ταμπακέρα. Τι αφηρημένη που είμαι. Τέλος πάντων, είσαι σίγουρα ότι δεν έχεις πάρει τα γυαλιά μου? Τι να τα κάνω εγώ καλέ τα γυαλιά, να κρύψω αυτά τα υπέροχα πρασινογάλαζα μάτια? Κατάλαβα. Παίρνω τα πρασινογάλαζα μάτια μου και φεύγω. Στο διάολο τα έβαλα, πού? Πριν μήπως τα ξέχασες χθες το βράδυ του Αντώνη. Μπα, δεν νομίζω. Α, τώρα θυμήθηκα, τα έβαλα. Ναι, τα έβαλα για να δω τις φωτογραφίες. Ποιες φωτογραφίες? Μου δείχνει ο Αντώνης κάτι φωτογραφίες από καλοκαιρινές διακοπές. Το παλιόπαιδο, μήπως είχε και σεξι πόζες? Πάρα πολύ σεξι. Τη μάνα του με μπικίνι. Α, τώρα με ξενέρωσε εντελώς. Μα να ξεχάσω εγώ τα γυαλιά μου. Πολύ περίεργο μου φαίνεται. Α, μην το λες. Έχω ξεχάσει εγώ σε σπίτια, καλσόν, κοσμήματα, σουτιέν, την αδερφή μου. Λοιπόν, εκεί θα είναι, να ξέρεις. Θα τους πάρω τηλέφωνο, όχι τώρα, λείπουν αργότερα. Να τους πω να τα βάλω σε μια άκρη με τα Αφρικανίες. Κοίτα να βεβαιωθείς πρώτα ότι δεν είναι κάπου στο σπίτι. Διάολο είναι γαμότο. Δεν εξηγεί και τα κατάπια, γαμότο. Τι ψάχνεις? Μήπως είδες τώρα τα γυαλιά μου? Μπα, από πότε τα έχεις χάσει? Σήμερα το πρωί τα χρειάζεται στο γραφείο, δεν τα βρήκα. Μήπως τα ξέχασες στο βράδυ της Μερόπης? Ποιας Μερόπης? Α! Ω, δεν τα χρησιμοποίησα. Βέβαια. Μήπως και ντούσετε? Όχι, βέβαια. Ναι. Ή εδώ μέσα θα είναι, ή θα στα πήρα κάποιο χέρι. Ποιο χέρι μπορεί να πάρει τα γυαλιά μου? Εδώ είναι στο γραφείο. Τα μέρη που πας είναι μετρημένα. Σαν τα κούκια. Μωρή. Ε. Ξέρεις ποιος τα πήρε? Ποιος? Ο Άγιος Φανούριος. Γιατί, τι του έκανα? Φανουρόπιτα λαχταράει. Άσε μας, μωρή, ασφασία κι εσύ τώρα. Θα τα βρεις. Τάξε μια φανουρόπιτα και θα δεις. Καλά. Έλα, εγώ είμαι. Τα γυαλιά σου τα φορούσες, ναι, και μετά τα πήρες φεύγοντας. Ε, κάτσε μισό λεπτό λίγο. Έλα, Χριστίνα. Ναι, χτυπάνε από κάτω. Ο Ανδρέας είναι με τη Σόφη. Ναι, εμένα και τον Μανώλη περιμένουν να πάμε για καφέ. Λοιπόν, και... Ναι. Θα σε πάρω το βραδάκι, έτσι. Έλα, φιλιά, άντε. Γεια. Άντε, Μανώλη! Έρχομαι! Έλα, τελείωνε, τους έχουμε στήσει, μας περιμένουν. Άντε ρε παιδιά, μια ώρα τι κάνετε? Μανώλη! Έλα ρε παιδιά, θα έρθω. Κλείστε καμιά πότα, μας βλέπουνε. Λοιπόν, πάμε. Όχι, πήγαινε, εσύ θα κατέβω εγώ με τον Μανώλη, για να είμαστε σίγουροι. Οκ, έτσι. Δεν είμαστε καλά. Λοιπόν, έτοιμος. Πάμε. Πάμε. Τι έγινε, τι έπαθες, κλωμής εσύ? Όχι, τίποτα. Είναι το καινούριο make-up που χρησιμοποιώ. Ανοιχτή όχρα. Πάμε. Ρε, με κάνεις εμένα μια μέρα υπουργού εξωτερικών. Μωρ, και δεν σε κάνω. Απάντια στον Κλυγκόροφ, θα του πω, ακουδώ, ρε. Λουκά, πρέπει να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Για τον Κλυγκόροφ. Για τον Κλυγκόροφ, ειδικά χαίστηκα. Κάτι άλλο θέλω να σου πω. Τι συμβαίνει? Κοίτα, είναι ένα θέμα από το οποίο κρίνεται η θέση μου στη δουλειά. Σόφη, πρέπει να στο ξεκαθαρίσω από την αρχή. Δεν υπάρχουν περιθώρια για αυξήσεις. Λουκά, με έχεις παρεξηγήσει. Αλλά εγώ αμέσως θα σου αποδείξω τι κυρία είμαι. Ιδού. Τι νοσ είναι αυτά τα γυαλιά? Για κοίταξε τα λίγο καλύτερα.
Δεν την αναγνωρίζει καθόλου. Α, τη Χριστίνα και έφαγε τον τόπο. Πού ήτανε? Θες να σου πω πού ήτανε? Αν δεν βαριέσαι. Κοίτα με το μεταλλιά σου που με ρώτησες. Λέγε ρε παιδάκι μου. Τα γυαλιά της κυρίας Χριστίνας βρέθηκαν στο σπίτι του Μανώλη και δεν εννοώ το Μανώλη καψί. Πού? Λυπάμαι, Λουκά, αλλά έπρεπε να μάθεις την αλήθεια. Και εδώ μου λες, τι δουλειά έκανε τα γυαλιά της Χριστίνας στο σπίτι του Μανώλη? Γιατί δεν τη ρωτάς. Εσύ πώς τα βρήκες? Άσε με μένα, εγώ τώρα άλλο καπέλο. Η Χριστίνα με το Μανώλη. Όπως λέμε, η μέρα με τη νύχτα. Τέλος πάντων, Σόφη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, εσύ μην κάνεις κουβέντα σε κανέναν. Τι λες τώρα, μωρέ Λουκά. Εγώ ντρέπαμαι και σε σένα που τα είπα. Άστε τα παιδιά και μη χειρότερα να λέτε και μη χειρότερα. Σόφη, Σόφη, έλα βρε παιδάκι, μου λέγε λεπτομέρειες. Τι να σου πω, Σπυριδούλα μου, τι να σου πω. Μου κόπηκαν τα πόδια μόλις τα είδα. Καλέ, έπρεπε να είμαι εγώ στη θέση σου. Θα μπαίνα μέσα και θα τη έλεγα πάρε μωρή τα γκαβάδια σου. Και μου δίνεις πρόορη σύνταξη, βγάζω τις ντροπές σου φούκινο. Ναι, καλά, άλλο τι θα έκανες εσύ, αλλά εγώ είμαι μια κυρία. Καλημέρα. Τι είναι, παιδιά? Πιάσε μια λουμπιάτινα. Το βλέπεις? Φρέσκος, φρέσκος. Κεράτος. Τώρα αυτός μας κοιτάει και λέει από μέσα του. Γουρούνια, μια μέρα θα γίνω το αφεντικό σας. Φτού του να μου χάθει. Mm. Μάντως τώρα εξηγείτε πως έχει ομορφύνει τελευταία. Καλέ, για στράψει το μάτι του. Πού να ξέρω, ότι έχουμε βγει όλα τα άπλυντα στην πόρα. Μωρή, μωρή, γύρνα με τρόπο, γύρνα, γύρνα σου. Καλημέρα, παιδιά. Τι γίνεται, μανάλη, καλά? Μια χαρά. Μια πορτοκαλάδα, σε παρακαλώ. Ωραία είναι κάτι, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τι συμβαίνει, παιδιά? Ευχαριστώ. Τα λέμε, Μανώλη. Τα λέμε. Όχι, αυτό παραπάει. Ναι, ναι, πραγματικά. Ποιο δηλαδή? Μα να μιλάνε για την Ουγκατίνα μπροστά στα μάτια μας. Ουγκατίνα θα πει. Δεν με καταλαβαίνεις τώρα. Εμείς, Χρυσή μου, το λέγαμε φικηφίκη. Μας δουλεύουνε ψηλό γαζί. Ποιες είμας? Μωρή κουνιά που τους κούναγε. Θα τους δείξουμε εμείς πως απίδια βάζει ο σάκος. Θέμα. Α, εδώ είσαι. Περίμενα, δεν ήξερα που πήγες. Είχα πάει στην καντίνα να πάρω μια πορτοκαλάδα. Γιατί δεν έλεγες στη Σόφη? Πού να την έβρισκα, εκείνη κι αυτή. Ας μου έλεγες εμένα, ας τηλεφωνούσες στην καντίνα. Ένα σου πω την αλήθεια, μου ήθελε και να πάω. Α, ήθελες και να πας. Ναι, να ξεβουδιάσω λιγάκι. Σωστά, εδώ μαζί μου μου διάζεις. Δεν κοιτάμε τώρα τις παραγγελίες. Ας τις κοιτάξουμε. Δεν βλέπω κιόλας αυτά τα ρημάδια τα γυαλιά μου. Πού είναι τα γυαλιά σου, Χριστίνα? Έλα μου, ντε, πού είναι? Δεν ξέρεις πού είναι? Δεν τα ξέρεις εσύ. Εγώ τα φόραγα. Δεν μ' αρέσει το ύφος σου, Λουκά. Και εμένα δεν μ' αρέσουν άλλα, αλλά τι να κάνω, τα καταπίνω. Τι καταπίνεις, παιδάκι μου? Γαμήλες ολόκληρες. Ξημερώματα μαζεύτηκε προχτές η προκομμένη. Η ασπασία? Ποια ασπασία? Μακάρι τη ασπασία τα ρυσμιάζανε πολλές. Για τη μάνα σου λέω. Γύρισε η μάνα ξημερώματα? 12 και 4. Έλα, βρε, για εκείνη ξημερώματα 12 και 4. Για μια ηλικιωμένη χείρα είναι. Στη φίλη τη τη Μερόπη είχε πάει για τσάι. Αν αυτή είχε πάει προχτές το βράδυ στη Μερόπη για τσάι, τότε εγώ κοιμήθηκα με τον πάπα τη Ρώμη. Θεέ μου συγχώρα με την αμαρτωλή. Αχ, συγγνώμη, νόμιζα πως έχετε φύγει. Τώρα φευγάτε, καλό απόγευμα. Κυρία Χριστίνα, να σας ρωτήσω κάτι. Χθες το μεσημέρι που καθάριζα έτσι εδώ, βρήκα κάτι γυαλιά. Γυαλιά πότε, φέρτε, δικά μου είναι. Ορίστε. Τι είναι αυτά? Τα γυαλιά που βρήκα. Αυτά είναι αντρικά. Ναι, το ξέρω, αυτό ήθελα να σας πω, αλλά δεν με αφήσατε. Καλή, μήπως είναι του κυρίου Λουκά? Ή του Λουκά, είναι κανενός τυφλού. Εσείς χάσατε τίποτα γυαλιά? Εγώ? Όχι, πώς ήρθε αυτό? Μωρή Σόφη, μας μην κολοζόμαστε άδικα. Μπορεί να πήγε για άλλο λόγο στο σπίτι του Μανώλη. Μα σιγά, μωρή, μην πήγε να κόψουν κανένα πατρόν. Μπορεί να πήγε για κανένα δουλειά του εργοστασίου. Άμα είναι καθαρή, γιατί δεν σας το είπε? Πήγα στο σπίτι του Μανώλη. Αυτό να μου πεις, καθαρός ουρανός. Εμένα σπασί μου με ξέρεις τώρα τι άνθρωπος είμαι. Δεν σε ξέρω τι είσαι. Εγώ δεν βάζω με το νου μου το κακό. Αλίμονο καλέ. Εγώ σου λέω ότι περνούσε τυχαία από τη γειτονιά του Μανώλη. Είναι ο Μανώλης στο μπαλκόνι, τη βλέπει. Ελάτε, κυρία Χριστίνα, για ένα μπακάρντι. Ναι, μωρέ, έτσι έγινε. Και ρωτώ, γιατί έβγαλε τα γυαλιά της? Θες να σου απαντήσω? Όχι, όχι, ασπασία μου, όχι, προς Θεού, σε ρωτώ γιατί έβγαλε τα γυαλιά. Για να βγάλει τα μάτια της. Μα πας εσύ σε ένα ξένο σπίτι και βγάζει τα γυαλιά σου. Εγώ, ούτε το παλτό μου δεν βγάζω. Και σκέψου, δύο λεπτά έμεινε εκεί μέσα. Αν έμεινε κανένα τέταρτο ακόμα, ποιος και τι άλλο θα βρει κανένα. Όχι, στην πρίκα θα βρίσκες. Δεν λέω βέβαια, δικαίωμά της είναι, μεγάλη γυναίκα είναι. Παρά είναι, θα έλεγα. Αλλά μη μου παριστάνεις, μωρή, την Αγία. Βγες και πες τι κουμάσι είσαι. Και τώρα τι κάνουμε, Σοφή μου? Δεν ξέρω, ασπασία μου, δεν ξέρω εγώ τι κάνω από το είπα. Τώρα άλλος έχει το λόγο. Ποιος? Τώρα δεν καταλαβαίνεις ή προσπαθείς να το αποφύγεις? Τι βρώμα! Ας μην κολλαζόμαστε, δεν ξέρουμε. Βουλώστο, μην την καλύπτεις! Γιατί μπορεί να ανέβηκε για ένα μπακάρντι? Άψε, ηλίθεια! Μας ντρόπιασε, είχε δεν είχε αναθεματισμένη. Θα μας κουτσομπολεύει τώρα όλο το εργοστάσιο. Πω, πω, θα φτάσανε στα αυτιά του Αντώνη. Αυτή ήταν όλη μας η κάψα. Γιατί?
Για σκεφτείτε την τροπή θα νιώσει το παλικάρι να ακούει τέτοια χαμπέρια για την πρώην πεθερά του. Ο διάβολο, πού είναι το. Ούτε στο μπάνιο είναι. Ούτε στην κουζίνα είναι, έψαξε παντού. Δεν μπορεί, εδώ τα έχω αφήσει. Τι εδώ τα έχεις αφήσει, εγώ έχω ψάξει παντού. Σίγουρα δεν είναι στο σπίτι σας. Τούμπα, το έχω φέρει όλο και το σπίτι και το γραφείο. Μήπως τα αφήσατε σε κανένα μαγαζί. Δεν πήγα στα μαγαζιά. Τότε σε κανένα σπίτι. Σε ποιανό το σπίτι. Ξέρω εγώ σε ποιανό σπίτι μπορεί να έχει πάει. Αντώνη, σε παρακαλώ πολύ, δεν με αρέσουν με τα υπονοούμενα και ειδικά προ το δωμανόλι. Εντάξει, συγγνώμη, συγγνώμη. Λοιπόν, καλά, πάω να ψάξω και στο δωμάτιό μου. Τι στο διάλο, άνοιξε γη και τα κατάπια. Έλα, βρε, αγάπη μου, μην κάνει έτσι. Εντάξει, θα φτιάξει άλλα. Δεν είναι αυτό, βρε, Αντώνη. Αισθάνομαι σαν να έχει γίνει κάτι με αυτά τα γυαλιά. Τι να έχει γίνει. Ξέρω, σαν να με κοροϊδεύουν όλοι, σαν κάτι να ξέρουν και να με ειρωνεύονται. Ακόμα και η καθαρίστρια τα απόγευμα στο γραφείο μου φάνηκε σαν να με κοροϊδεύει πίσω από την πλάτη μου. Έλα, μωρέ, έλα, ιδέα σου είναι, έλα. Μακάρι. Με το Μανώλη. Εμένα το Ρίτα μου με ξέρεις. Δεν κολλάζομαι εύκολα. Αλλά αφού βρέθηκαν τα γυαλιά της. Και τι σημαίνει αυτό, βρε γιαγιά. Τι άλλο πια έπρεπε να βρεθεί, η κομπινεζόν της. Λερώνω και το στόμα μου. Εμένα πάντως κάτι μου βρωμάει σε αυτή την υπόθεση. Η αμαρτία της μάνας σου βρωμάει. Μην προτρέχουμε καλύτερα. Έννοια σου και απόψε θα αποκαλυφθούν όλα. Θα την κάνω εγώ να ξεράσει τις ντροπές της. Τα γυαλιά σου ψάχνεις. Τι ντουλάπα το χτυπιώ. Α, την ντουλάπα. Έχεις να μου πεις κάτι. Χριστίνα, σε συζητούν δίχως γιατί και όχι άδικα. Εμένα γιατί. Αυτή η ζακέτα σου κάνει. Όχι, όχι, με στενεύει λίγο στους άνθρωπους. Μάλιστα σκεφτόμουν να την φτάνω στη δόση. Πάρ' τη, βρε. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Τι έλεγες λοιπόν. Μεγάλο μπλέξιμο, πού να στα λέω. Εδώ και τώρα. Παιδί μου, τα γυαλιά σου βρέθηκαν. Βρέθηκαν πού. Πού τα έχεις αφήσει εσύ. Εγώ σε ένα ταξί. Τελικά νομίζω, ναι. Στου Μανώλη βρέθηκαν, Χριστίνα. Στου Μανώλη. Περίεργο, ε. Βρε, Ασπασία μου, από καιρό ήθελα να σου μιλήσω. Τι συμβαίνει. Υπάρχει πραγματικά κάποιο μπλέξιμο, αλλά όχι με το Μανώλη. Με ποιον. Έναν, δεν το ξέρεις. Εκεί γιατί δεν λες τίποτα. Δεν μπορώ, υπάρχει πρόβλημα. Τι, έχει κανένα κουσούρι. Άχι, Μαρή, τι κουσούρι να έχει. Ε, τότε. Είναι μικρότερος. Μικρότερος από ποιον. Από ποιον, από μένα, καλέ. Όταν λέμε μικρότερος. Αχ, πως με σφίγγουν αυτά τα σκουλαρίκια. Καλέ, σε σφίγγουν τόσο ωραία σκουλαρίκια. Ναι, πάρτε βρε, σπασί, μην πάθω καμιά οτίτιδα. Α, καλέ, τι ωραία σου. Α, παπα, μου έπεσε κιόλας. Καλέ, τι ωραίο που είναι. Α, παπα, υπέροχα. Α, Χριστίνα μου. Μου πάνε. Άνερα, άνερα. Και πού είναι τώρα τα γυαλιά μου. Στα δίχτυα της αράχνης. Παναγιά μου. Είναι κι άλλα, αλλά πού να στα λέω τώρα. Τώρα που το σκέφτομαι, αυτά τα σκουλαρίκια συνδυάζονται ωραιότατα με αυτήν εδώ την τσάντα. Με ποια, για να δω. Με αυτήν εδώ, για να δω. Βέβαια, τώρα που το λες. Καλέ, τι ωραία τσάντα είναι. Α, δεν το συζητάω. Τώρα έδειξαν τα σκουλαρίκια. Άμα σου λέω εγώ. Η γριά σου την έχει στημένη απόψε. Δηλαδή. Θέλει να σε ξεμπροστιάσει. Αμάν, τι έπαθα. Εγώ πάω τώρα κάτω να μην υποπτευθεί τίποτα. Αν ναι, πήγαινε, Ασπασία μου, και ξέρεις εσύ ότι αυτό ξέρεις. Ξέρω, καλέ, τι το συζητάς τώρα. Το νου σου, Ασπασία. Μην ανησυχείς. Τι έγινε, ρε Λουκά. Καλώς τον, κάτσε κάτω, Αντώνη, κάτσε κάτω. Τι, με τρόμαξες με το τηλεφώνημα. Τι θα πεις. Δεν θέλω να πει τίποτα, πες μου τι έγινε. Ήθελα να σου πω κάποια πράγματα πριν σου τα προλάβουν αύριο άλλοι καλοθελητές. Με τρομάζεις τώρα, για λέγε. Ξέρεις με ποια ανταραβερίζεται ο Μανώλης. Μανώλης. Ε. Άλλοτε με την Ελένη, άλλοτε με την Αθηνά. Ούτε εσύ δεν ξέρεις την αλήθεια. Ποια αλήθεια, ρε. Ο Μανολάκης στραβιέται με τη Χριστίνα Μαρκάτη. Με ποια. Μη γελάς, ρε, δεν είναι γιαγιά, ρε. Εγώ το έπαθα και να βάγεις, δεν ξέρω ποια την αγκάτω, ρε. Ρε το Λουκά. Τι να κάνω, Σάσα μου, χρειάζομαι πηγόντως ένα ζευγάρι γυαλιά. Θα τρέξω αύριο πρωί στον οπτικό μου. Χαίρο πολύ, αύριο τρέχω κι εγώ. Απόψε τι γίνεται. Α, τώρα θυμήθηκα. Κάπου πρέπει να έχω τα γυαλιά του πρώην πεθερού μου. Τι είχε με πια. Όχι, γλάφκομαι και στραβισμό. Τέλος του, αν τώρα στην αναβροχιά. Τώρα όμως δεν είμαι και σίγουρη. Μπορεί να τα φόραγε όταν τον θάψαμε. Α, μη μου λες τέτοια. Προσπαθώ να φέρω την εικόνα της κηδείας. Εγώ πάντως φορούσα ένα σπρώμαυρο του Πολατόφ με λουστρίνη ζώνη. Άκουσα, σου λένε, ψάξε όλο το σπίτι. Εγώ σου θέλω την Ασπασία να τη τα δώσει. Την Ασπασία? Είναι στο κόλπο, μη σε νοιάζει, δεν έχω όλα δώσει κανονικά.
Εντάξει, κλείνω και ψάχνω. Τι να σου πω, κάνω ό,τι μπορείς. Στην ανάγκη κάνω και μια εκταφή. Σταμάτα πια, πας έρχεσαι, πας έρχεσαι. Ναυτία μου ήρθε. Για κοίτα στο περιοδικό τι έχει τώρα. Τι μέρα είναι? Πέμπτη. Ελληνική ταινία έχει. Ναι, αλλά κοίτα ποια ελληνική ταινία. Τι σημασία έχει, όποια και δεν την έχουμε ξαναδεί. Τόσο κόπο σου κάνει να κοιτάξεις? Όχι, κανένα κόπο. Κοιτάξω. Πού ήσουν εσύ? Στο σούπερ μάρκετ πετάχτηκα. Γεννό? Το, ναι. Τι έχει? Πέμπτη. Πέμπτη, ναι. Είναι 10:20. Την Πέμπτη δεν βρίσκω, δεν είναι. Περιμένω. Ναι, και εγώ περιμένω να βρω την Πέμπτη, διότι τα έχουν λίγο. Πώς τα έχουν βάλει, είναι ένα περίεργο αυτό τώρα, γιατί. Δεν το είναι ξεκάθαρο, κατάλαβες. Να σου πω τώρα, σαν πως κρατάνε και τα κανάλια τα προγράμματα. Ό,τι θέλουν βάζουν, άλλα γράφουν, άλλα παίζουν, δεν είναι τώρα για το. Δεν πειράζει. Δες εσύ τι λέει. Θα κοιτάξω να δω τι λέει. Αρκεί να βρω την Πέμπτη αυτό, άμα δεν την βρω πώς θα σου πω τι. Τι λέει. Βλέπεις χωρίς τα γυαλιά σου. Πώς το βλέπω? Λέγε λοιπόν. Είναι λίγο. Σε το βρω, άμα το βρω, γιατί θες το κρύψω, δεν υπάρχει θέμα. Βάλε ξυσένη μου τα γυαλιά σου να δεις καθαρά. Τι είδους είναι αυτά τα γυαλιά? Δικά σου. Δικά μου αυτά τα γυαλιά? Χριστός και Παναγία, στραβώθηκα η γυναίκα. Αυτά δεν είναι τα γυαλιά της Χριστίνας? Όρκο δεν παίρνω. Όρκο δεν παίρνεις? Τι ρωτάς την Αστασία, καλέ? Δεν ξέρω εγώ τα γυαλιά μου, τα οποία εξάλλου τα έχω απάνω στο τραπεζάκι. Για φέρτε μου, βρε Αστασία, μισό λεπτό. Ναι, αμέσως. Ωραία δεν είναι? Τρέλα. Ορίστε τα γυαλιά σου. Να σε καλά, βρε Αστασία μου. Τι είναι αυτό? Αχ, δόξα τω Θεώ, είδε το φως μου. Βλέπεις με αυτά τα γυαλιά? Φυσικά, πάντα κάθαρα. Θα δώσουμε το φοράς. Το παράθυρο πλάκι. Γιατί γελάς? Δεν τον ευλαβείτε. Μεγάλες πλάκες. Ο Νίκος Ρίζος είναι. Το βλέπω, στραβή είμαι. Μετά όμως θα βγει ο ευλαβείτης. Είναι αυτά τα γυαλιά της Χριστίνας? Τώρα που τα βλέπω. Ναι, είναι. Ταιριάζει αυτός ο σκελετός στο πρόσωπό της? Ε, πώς? Σε οβάλ πρόσωπο δεν ταιριάζει αυτός ο σκελετός? Πώς το λέτε εσείς αυτό? Τι δεν μου πάνε? Κούκλα είσαι, κούκλα! Σαν ανώμαλος μπανιστιρτζής είσαι! Α, όχι! Αυτό δεν θα το ανεξά, άλλες προσβολές τελείωσε, δεν έχει! Α, η λάμπρη, Ασπασία! Θέσεις τις λάμπες όπου να είναι, κορίτσι μου! Άνθρωπο! Μια ζημιά, τα ποτήρια τώρα εσύ! Α, τι τίκα μου, ψήφισε, τι τίκα μου, τι τίκα. Εγώ πηγαίνω τώρα λίγο γιατί έχω μία. Κουλουβάχατε, έχουμε γίνει. Ο Λουκάς δεν μιλιέται. Το έχει πάρει προσωπικά, ε. Η Σόφη με κοιτάει με αηδία σαν να βλέπεις κατά. Που να δεις πως κοιτάζουν όλοι το Μανώλη. Αυτός την πλήρωσε τελικά. Δεν μου λες, σπίτι τι γίνεται? Είναι γιατί το ρίτα στον κόσμο, της Ασπασία ευτυχώς με το μέρος μου. Γιαγιά, δεν σου μιλάει? Εδώ και τρεις μέρες με το που με βλέπει μου γυρνάει την πλάτη. Τι λες, να έχει καταλάβει τίποτα για μας? Δεν ξέρω, πάντως αποκλείεται να αφήσει έτσι. Θα το ψάξει το ζήτημα. Αμα τώρα κατάλαβα. Τι πράγμα? Ξέρεις που είναι ο Μανώλης αυτή τη στιγμή? Πού είναι? Τον έχει καλέσει η γιαγιά στο σπίτι για να συζητήσουνε.
Τον έχει καλέσει. Για να τον ψαρέψει προφανώς. Αυτό είναι, την κάναμε. Όχι, εντάξει, μη φοβάσαι. Ο Μανώλης είναι σωστός, ξέρει τι θα πει. Λοιπόν, Μανώλη, τα νέα σου. Τα ίδια, κυρία Όλγα, όπως τα ξέρατε. Οι γονείς σου στο χωριό καλά? Μια χαρά. Στο εργοστάσιο καλά τα πάτε? Δόξα σου Θεός. Θα σας τα λέει και η κυρία Χριστίνα. Κυρία Χριστίνα, μετά από τόσα χρόνια ακόμα έτσι τι λες? Πώς να την πω? Χριστίνα, Χριστινούλα. Χριστινούλα, όχι και Χριστινούλα, τέτοια οικειότητα. Τόσα χρόνια είσαστε εκεί μαζί. Ναι, εντάξει, αλλά είναι και μεγαλύτερη μου. Α, είναι μεγαλύτερη σου. Δεν το ξέρατε? Βαριέσαι. Τα χρόνια δεν παίζουν και μεγάλη σημασία, το δύο άνθρωποι τα πάνε καλά. Ναι, συμφωνώ. Α, συμφωνείς. Εκείνη, πώς σε φωνάζει? Πώς να με φωνάζει, κυρία Όλγα? Μανώλη. Να την ευλογημένη, θα μπορούσε να σε λέει Μανολάκη. Μανολάκη? Άλλωστε θα μπορούσε να είσαι γιος της. Αυτό δεν το έχεις σκεφτεί ποτέ? Ναι, πώς, καθημερινά. Α, μπράβο. Να το σκέφτεσαι, Μανολάκη. Ας, Αντώνη, στενεύουνε περιθώριοι. Για αυτό το βράδυ έκανε στο Μανώλη στενό μαρκάρισμα. Το ξέρω, μου τα είπε όλα. Αυτό ήταν, είναι στη ρύθμη μας. Έλα, έλα, εντάξει, ρέμισε. Προσπάθησε να χαλαρώσεις. Έτσι χαλάρωσε και τότε στην Ιταλία και ακόμα το πληρώνω. Γιατί, το μετάνιωσες? Ποτέ. Κυρία Θανασόπουλε, και αυτή την περίοδο του 89, που φαντάζομαι ότι θα τις καταθέσετε απόψε στην εκπομπή μας. Για πού το έβαλες εσύ? Γιαγιά, άκου, τη σκέφτηκα. Αν η μάμα τα έχει με το Μανώλη, τότε μέσα στο σπίτι θα υπάρχουν και άλλα πράγματα δικά της. Κάτι που να δηλώνει την παρουσία της. Ασφαλώς και θα υπάρχουν. Αλλά τι θα κάνεις? Θα πας δίθεν για επίσκεψη και θα κοιτάς γύρω-γύρω? Έκανα μια απατεωνιά. Βούτυξα από τον Αντώνη ένα δεύτερο κλειδί του σπιτιού. Και κλέφτρα έγινες. Πού έμοιασες, ήθελα να ξέρω. Κατά μάνα, κατά κύρι. Τον κύρι σου να μην τον πιάνεις στο στόμα σου. Τη μάνα σου, ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, απόψε θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Δεν ανέχομαι να πιάνουν τη μάμα μου στο στόμα του ένας και ο άλλος. Θα βεβαιωθώ πρώτα εγώ και ύστερα θα δω τι θα γίνει. Μα καλά, σοβαρολογείς. Θα μπουκάρεις το ξένο σπίτι. Δεν πάω, γέρι Φιφί. Δεν είναι κανείς μέσα? Έννοια σου και έχω τις πληροφορίες μου. Ο Μανώλης έχει βγει με κάτι φίλους του. Ο Αντώνης έχει πάει για μπάσκετ. Καλού κακού, θα δω αν έχει απ' έξω φως και μετά θα μπω. Αλ Καπόνε, κατάντησες. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Κοίταξε, μην πεις τίποτα στη μάμα. Ντορίτα, δεν κάθεσαι στα αυγά σου, με βρεις καλαμπελά? Γιαγιά, όχι. Αν η μάμα είναι αθώα, θέλω να λάμψει η αλήθεια. Και αν είναι ένοχη. Μουσική.